Εξελίξεις στον ΟΤΕ, όπου είχαμε μια συμφωνία για μήνυ, μπορούμε να πούμε, θελούσια έξοδο 250 εργαζομένων. Πάμε να δούμε τι έχει να μας πει η Χρύσα Παπασταύρου. Καλησπέρα, Χρύσα. Διοίκηση λοιπόν και Σωματείο υπέγραψαν τη σύμβαση με την οποία δίνονται κίνητρα αποχώρησης έως και 25.000 ευρώ σε περίπου 250 εργαζόμενους, οι οποίοι όμως θεμελιώνουν δικαίωμα άμεσης λήψης σύνταξης. Αυτό σημαίνει ότι δεν πρόκειται για εθελούσια έξοδο. Το πρόγραμμα αυτό αφορά στους εργαζόμενους του οργανισμού, οι οποίοι βρίσκονται κοντά στη σύνταξη και αντί να συνταξιοδοτηθούν σε 1 ή 2 χρόνια, τους παρέχονται κάποια κίνητρα προκειμένου να αποχωρήσουν τώρα. Ναι, είναι ένα είδος. Ακριβώς. Και όπως μάλιστα σημειώνεται και στην ανακοίνωση του οργανισμού, τέτοια προγράμματα εφαρμόζονται κάθε χρόνο στον ΟΤΕ από το 1996 και δεν σχετίζονται με την θελούσια αποχώρηση των εργαζόμενων που πραγματοποιήθηκε την περίοδο 2005-2006. Ναι, δεν έχει σχέση. Πάντως είναι μια ενδεικτική κίνηση. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Χρύσα. Τώρα, από τον γκισέ των τραπεζών θα περνούν υποχρεωτικά από αύριο όσοι κάνουν αγορές πάνω από 3.000 ευρώ. Το νέο καθεστώς φέρνει διάταξη που προβλέπει ότι κάθε ακριβή συναλλαγή θα πρέπει να γίνεται με επιταγή ή πιστωτική κάρτα για να χτυπηθεί έτσι η φοροδιαφυγή. Σε ορισμένες πάντως περιπτώσεις θα ισχύει και η πληρωμή σε μετρητά. Μετρητά τέλος για συναλλαγές άνω των 3.000 ευρώ από την 1η Απριλίου. Η εξόφληση θα γίνεται υποχρεωτικά είτε μέσω πιστωτικών ή χρεωστικών καρτών, είτε με τραπεζική επιταγή. Δεν είναι δυνατό, αλλά μακάρι να ήταν δυνατό ακόμη και στο περίπτωση. Αξία της συναλλαγής ορίζεται το σύνολο του ποσού συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ. Στις περιπτώσεις αγοράς με δόσεις, η αξία θα εμφανίζεται ολόκληρη. Ωστόσο, ο καταναλωτής θα αποπληρώνει τμηματικά το ποσό. Για παράδειγμα, αν κάποιος αγοράσει μια οικοσκευή αξίας 4.000 ευρώ με 12 άτοκες δόσεις, θα πάρει απόδειξη για όλο το ποσό και θα χρεώνεται κάθε μήνα με 333 ευρώ στο λογαριασμό της κάρτας του. Δεν είναι και ωραίο αυτό, να παρακολουθούν τις συναλλαγές μου. Για αγορές με δάνειο ισχύει το ίδιο, εφόσον το υπολοιπόμενο ποσό υπερβαίνει τις 3.000 ευρώ. Για σπίτι αξίας 160.000 ευρώ, εάν το στεγαστικό είναι 150.000, η διαφορά των 10.000 θα πρέπει να εξοφληθεί μέσω κάρτας ή επιταγής. Η πληρωμή της μετρητής θα επιτρέπεται, μόνο όμως όταν για αντικειμενικούς λόγους ο πελάτης δεν έχει τη δυνατότητα να πληρώσει με κάρτα ή επιταγή. Εάν για παράδειγμα είναι ηλικιωμένος ή εάν δεν έχει πρόσβαση σε τράπεζα. Η συναλλαγή δηλαδή γίνεται ημέρες και ώρες που οι τράπεζες είναι κλειστές. Αναστολή και επανασχεδιασμό της διάταξης ζητούν οι φορείς της αγοράς. Σε μια περίοδο που θέλουμε να βγει το κρυμμένο χρήμα από τα σεντούκια και να κυκλοφορήσει στην αγορά, βάζουμε περιορισμούς 1.500 και 3.000 ευρώ. Τα πρόστιμα σε περίπτωση παράβασης κυμαίνονται από 117 έως 1.170 ευρώ. Από τις αρχές του 2012 το όριο πέφτει στα 1.500 ευρώ.